Καλημέρα και από μένα. Όσοι ήσασταν χθες εδώ, θα ακούσατε ορισμένα πράγματα για την ευρωπαϊκή υποδομή, κάποια γενικά για την ελληνική υποδομή, την οποία αναπτύσσουμε, από τον κύριο Κωνσταντόπουλο και εμένα, και κάποιες εμπειρίες τόσο στον ευρωπαϊκό χώρο, σε σχέση με το τι είναι η χρήση ψηφιακών μεθόδων και τεχνικών στις ανθρωπιστικές επιστήμες και επίσης κάποια ελληνικά παραδείγματα εφαρμογών πληροφορικής στις ανθρωπιστικές επιστήμες. Σήμερα θα μπούμε πιο εξειδικευμένα στο πρόγραμμα που αναπτύσσεται από το δίκτυο ΔΙΑΣ. Και ξεκινάμε με τη δική μου παρουσίαση. Θα αναφερθώ λίγο στο ιστορικό της δημιουργίας της ψηφιακής υποδομής και πώς έχουμε φτάσει ως σήμερα. Όταν ο τότε πρόεδρος της Ακαδημίας, ο Νίκος Ματσανιώτης, έλαβε μία πρόσκληση από τον Peter Dorn του Dance από την Ολλανδία, να μετάσχει η Ακαδημία σε προκαταρκτικές συζητήσεις που γίνονταν τότε για τη δημιουργία της ευρωπαϊκής ψηφιακής υποδομής. Η ονομασία DARIA, δηλαδή Digital Research Infrastructure for the Arts and Humanities, είχε ήδη δοθεί και με παρακάλεσε να εκπροσωπήσω την Ακαδημία. Αναρωτήθηκα τι θα μπορούσε να είναι αυτή η ψηφιακή υποδομή και σε τι χρειάζεται και αν υπάρχει λόγος να υπάρξει μια ελληνική παρουσία. Τότε, αν θυμόσαστε, το 2007 ήταν σε πλήρη ανάπτυξη ένα μεγάλο κύμα ψηφιοποιήσεων στην Ελλάδα, με χρηματοδότηση από την κοινωνία της πληροφορίας. Και εμείς οι ερευνητές των ανθρωπιστικών επιστημών τουλάχιστον ήμασταν πολύ ευτυχείς που μπορούσαμε να ψηφιοποιήσουμε κάποιες από τις συλλογές που διαθέταμε και να τις ανεβάσουμε στο διαδίκτυο. Αυτό που γινόταν ήταν ένας κατάλογος συνδεδεμένος με κάποια αρχεία JPEG ως επιτοπλίστων ή PDF και μια λιγότερο ή περισσότερο ανεπτυγμένη και πλήρη τεκμηρίωση. Σε αυτή τη χρονική στιγμή, ως ιστορικός, ως επιστήμον των ανθρωπιστικών επιστημών, δεν μπορούσα να καταλάβω τι θα μπορούσε να είναι μια ψηφιακή υποδομή, μια υποδομή η οποία θα υποστήριζε τους ερευνητές των ανθρωπιστικών επιστημών. Ψάχνοντας για την απάντηση, λοιπόν, γνώρισα τον Πάνο Κωνσταντόπουλο, καθηγητή στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, καθηγητή πληροφορικής, ο οποίος προφανώς ήξερε ήδη την απάντηση και δημιουργούσε τότε την μονάδα ψηφιακής επιμέλειας στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Στέλεχος συνεργάτης της μονάδας είναι και ο κύριος Δάλλας, ο οποίος θα μιλήσει μετά από μένα. Στις συζητήσεις μας, λοιπόν, για την αναγκαιότητα αυτής της υποδομής, με έπεισε με διάφορα επιχειρήματα, τα οποία συνοψίζονται ως εξής. Η εισαγωγή της διαχείρισης της πληροφορίας και των ψηφιακών μεθόδων έρευνας στο πεδίο των ανθρωπιστικών επιστημών καθιστά αναγκαία την ανάπτυξη μιας ερευνητικής υποδομής, διότι αυτή θα υποστηρίζει τη χρήση μεθοδολογικών και τεχνολογικών προτύπων, βέλτιστων πρακτικών, καθώς και την ανταλλαγή τεχνογνωσίας και την πρόσβαση σε γνωσιακούς πόρους. Επομένως, την εποχή ακριβώς που διαπιστωνόταν αυτή η ανάγκη, ερχόταν η Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία για να την καλύψει σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Το DARIA έχει ως στόχους, εδώ είναι οι στόχοι στα αγγλικά, όπως προβάλλονται στο δικτυακό τόπο. Έχει το στόχο να υποστηρίζει και να προάγει την έρευνα στις ανθρωπιστικές επιστήμες με ψηφιακά μέσα, να αναπτύσσει, να διατηρεί και να διαχειρίζεται μία υποδομή η οποία θα υποστηρίζει πρακτικές έρευνας
με χρήση της πληροφορικής, θα συνεργάζεται με τις κοινότητες των ανθρωπιστικών επιστημών και θα φέρνει κοντά δράσεις που έχουν αυτό το στόχο σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Επίσης, θα διατηρεί, θα προσφέρει πρόσβαση και θα διαδίδει, θα προβάλλει την έρευνα η οποία παράγεται από αυτές τις πρακτικές και επίσης θα προάγει και τις τεχνολογικές και μεθοδολογικές, τα τεχνολογικά και μεθοδολογικά πρότυπα τα οποία ακολουθούνται. Επίσης θα είναι ένα συνδεδεμένο δίκτυο από εργαλεία, πληροφορίες, ανθρώπους, κυρίως ανθρώπους, μεθοδολογίες για την έρευνα και την υποστήριξη της έρευνας σε όλο το εύρος των ανθρωπιστικών επιστημών και τεχνών. Αυτή είναι η γενικότερη στόχη, αλλά ήδη από την αρχή το Ντάρια, στην υποστήριξη των ανθρωπιστικών επιστημών, αναγνώριζε ότι υπάρχει μια πολύ ισχυρή γεωγραφική αναφορά στο πεδίο των ανθρωπιστικών επιστημών, το οποίο σημαίνει ότι από την αρχή είχε σχεδιαστεί το Ντάρια, η υποδομή, να αποτελείται από ένα δίκτυο εθνικών υποδομών. Και υπήρχε από την αρχή στις προθέσεις της υποδομής να ενθαρρύνει εθνικές υποδομές εκεί που δεν υπήρχαν. Και στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν. Λίγες ήταν οι χώρες οι οποίες βρίσκονταν σε προηγμένο στάδιο ως προς την χρήση ψηφιακών μεθόδων στην έρευνα για τις ανθρωπιστικές επιστήμες. Επομένως, η Ελλάδα είχε ένα κίνητρο να μετάσχει σε αυτήν την πρωτοβουλία. Πρώτον, διότι μέσω αυτής της πρωτοβουλίας μπορούσε να υλοποιήσει τη δημιουργία της εθνικής υποδομής και δεύτερον, ότι μετέχοντας σε μια τέτοια πρωτοβουλία μπορούσε να διαμορφώσει και να συμβάλλει στη διαμόρφωση των στόχων της. Έτσι, από τον Σεπτέμβριο του 2008 που ξεκίνησε η προπαρασκευαστική φάση του έργου, μετήχε η Ελλάδα με 2 εκπροσώπους, την Ακαδημία Αθηνών και την Μονάδα Ψηφιακής Επιμέλειας του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά. Παράλληλα, άρχισε να δημιουργείται η εθνική υποδομή, χρηματοδοτούμενη από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας Τεχνολογίας, από πόρους του ΕΣΠΑ. Για να γίνει αυτό και για να προδιαγραφούν οι προδιαγραφές και οι στόχοι της υποδομής η οποία αναπτύσσεται τώρα, έγινε μια μελέτη σκοπιμότητας, η οποία υπάρχει στο διαδίκτυο, είναι αναρτημένη στον δικτυακό τόπο του ΔΙΑΣ και μπορείτε να τη δείτε, περιλαμβάνονται οι στόχοι και η αιτιολόγηση των στόχων και η διάρθρωση του έργου. Αυτό που ίσως έχει κάποια σημασία να τονιστεί, γιατί η υποδομή είναι κυρίως υποδομή για τη χρήση των ερευνητών των ανθρωπιστικών επιστημών. Επομένως, έγινε μία έρευνα τότε στην παρασκευαστική φάση για τις ανάγκες και τις δυνατότητες, δηλαδή την ψηφιακή εγγραμματοσύνη, ας το πούμε έτσι, των ερευνητών των ανθρωπιστικών επιστημών, για να διαπιστωθεί το επίπεδο και οι ανάγκες. Τα στοιχεία που έβγαλε η μελέτη, που έγινε μέσω ενός ερωτηματολογίου, είναι αρκετά ενδιαφέροντα. Είναι βέβαια στοιχεία του 2010, το οποίο σημαίνει ότι αν γίνει τώρα η μελέτη, και είναι χρήσιμο νομίζω να την κάνουμε ξανά, τα στοιχεία θα είναι αρκετά διαφορετικά. Εν πάση περιπτώσει, έχει κάποιο νόημα να τα αναφέρουμε εδώ. Ερωτήθηκαν οι ερευνητές τους, οποίους απευθύνθηκε το ερωτηματολόγιο, ποιες είναι οι ψηφιακές υπηρεσίες που χρησιμοποιούν για τη διεξαγωγή της έρευνάς τους.
Από τους 115 ερευνητές που απάντησαν, ένα 89% απάντησε ότι χρησιμοποιεί ηλεκτρονικά περιοδικά. Ένα 87% ότι χρησιμοποιεί βάσεις δεδομένων. Ένα 79% αρκετά υψηλό ότι χρησιμοποιεί ψηφιακές βιβλιοθήκες. Ψηφιακές εικόνες, ένα 54%. Ηλεκτρονικούς ψηφιακούς χάρτες, ένα 31%. Και διάφορες άλλες υπηρεσίες σε μικρότερα ποσοστά. Επομένως, βλέπει κανείς ότι η χρήση ψηφιακών υπηρεσιών ήδη από τότε ήταν αρκετά ανεπτυγμένη. Βλέπει κανείς δηλαδή ότι ένα 72% των ερευνητών που απάντησαν στην σχετική ερώτηση το 2010 χρησιμοποιούν από 3 έως 5 υπηρεσίες. Βλέπετε εκεί το μεσαίο τμήμα του διαγράμματος, το οποίο είναι, νομίζω, αρκετά σημαντικό ποσοστό για την εποχή στην οποία έγινε η έρευνα. Τώρα, ως προς τα εργαλεία που χρησιμοποιούν ή που χρησιμοποιούσαν το 2010 οι ερευνητές, η συντριπτική πλειοψηφία χρησιμοποιεί το διαδίκτυο για την έρευνά του, το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, μιλάμε πάντα για την έρευνα, έτσι, και βάσεις δεδομένων. Δηλαδή, έχουμε ένα ποσοστό πάνω από 70% που δηλώνει ότι χρησιμοποιεί από 3 έως 5 εργαλεία. Μετά από 3 χρόνια, βέβαια, η μελέτη φαντάζομαι ότι θα δείξει άλλα στοιχεία. Αλλά επίσης ενδιαφέρον έχουν και τα ποιοτικά στοιχεία που ανέδειξε η έρευνα για τις απαιτήσεις των ερευνητών. Συνοψίζοντας την σχετική ερώτηση, τις απαντήσεις στη σχετική ερώτηση, η οποία ήταν να αναφέρεται τις προτεραιότητες που κατά την άποψή σας πρέπει να έχει η Εθνική Στρατηγική για την ψηφιακή έρευνα στις ανθρωπιστικές επιστήμες, βλέπουμε ότι 1 στις 3 απαντήσεις επισημαίνουν την ανάγκη για βελτίωση στην πρόσβασή τους σε ψηφιακό περιεχόμενο. 1 στις 4 απαντήσεις ζητούν ενίσχυση της διάχυσης του ψηφιακού περιεχομένου. Επίσης, 1 στις 4 επισημαίνουν την ανάγκη για αυξημένη χρηματοδότηση και άλλες μορφές υλικής ενίσχυσης. Ένα αυξημένο ποσοστό, 44%, ζητούν περισσότερο ψηφιακό περιεχόμενο, λογικό είναι αυτό, βάσεις δεδομένων, αρχειακό υλικό, έντυπα, αρχαιολογικό υλικό. 1 στις 5 απαντήσεις ζητούν μεγαλύτερο συντονισμό σε εθνικό και σε διεθνές επίπεδο, επικοινωνία, διασφάλιση προτύπων κλπ. Επίσης, 1 στους 2 ζητούν την ανάπτυξη ενεργειών στον τομέα της εξειδικευμένης εκπαίδευσης και κατάρτισης. Σε όλα αυτά τα αιτήματα της μελέτης, όχι βέβαια στις ψηφιοποιήσεις και στην οικονομική ενίσχυση, στη χρηματοδότηση, η ψηφιακή υποδομή συμβάλλει ουσιαστικά, κυρίως με τις δράσεις που σχετίζονται με την υποστήριξη της ανάπτυξης ψηφιακών πόρων, εργαλείων, λεξιλογίων και οδηγιών, για τα οποία θα σας μιλήσει ο κύριος Δάλλας στη συνέχεια. Επομένως, δημιουργείται ένα δίκτυο ερευνητικών φορέων, το οποίο είναι δομημένο στο πρότυπο του Ντάρια, δηλαδή είναι μια κατανεμημένη υποδομή, και αυτό γιατί κρίνεται γενικώς και διεθνώς πιο πρόσφορο λόγω των αυξημένων απαιτήσεων και σε τεχνογνωσία και σε κόστος, η υποδομή να στηρίζεται από περισσότερους από ένα φορέα, να μην είναι ένας φορέας δηλαδή ο οποίος έχει την ευθύνη, την μοναδική ευθύνη της υλοποίησης της υποδομής. Και επομένως, σήμερα ερχόμαστε να συζητήσουμε αυτήν την υποδομή, τις λειτουργίες της σε σχέση με τις ανάγκες των ερευνητών. Επειδή κατά τη διάρκεια του έργου θα γίνουν μεν και άλλες εκδηλώσεις, αλλά η παρούσα είναι ίσως
αυτή με την πλέον ευρεία πρόσκληση για συμμετοχή. Θα γίνουν άλλες πιο στοχευμένες, για τις οποίες θα υπάρξει ενημέρωση. Θα σας παρακαλούσα, όπως και χθες, και ίσως ακόμα περισσότερο σήμερα, να συμβάλλετε στην προβληματική μας με ερωτήσεις κατά τη διάρκεια των τριών panels. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα στη φάση της υλοποίησης της υποδομής, η οποία σύμφωνα και με τη μελέτη σκοπιμότητας που... ναι, αυτό τώρα δεν φαίνονται πολύ καλά. Ίσως το δικό σας slide να είναι καλύτερο. Ναι. Θα τους αναπτύξω έτσι εντάχει, δεν πολύ φαίνονται εδώ. Οι στόχοι λοιπόν της υποδομής είναι να υποστηρίζει τις επιστημονικές κοινότητες των ανθρωπιστικών επιστημών στην Ελλάδα και να συμβάλλει στην ανάπτυξη της έρευνας με τη χρήση ψηφιακών εργαλείων, ψηφιακών τεχνολογιών και μεθόδων. Να διευρύνει το πεδίο και τις ευκαιρίες έρευνας μέσω της διασύνδεσης κατανεμημένων πόρων διαφόρων ειδών. Να προάγει την πρόσβαση, τη χρήση και τη δημιουργία και μακροπρόθεσμη διατήρηση ερευνητικών δεδομένων πρωτογενών και δευτερογενών σε ψηφιακή μορφή. Να αναπτύσσει την ανταλλαγή γνώσεων, μεθόδων και πρακτικών έρευνας μεταξύ των ερευνητικών κοινοτήτων και επίσης ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι όλη αυτή η δραστηριότητα διεξάγεται σε συντονισμό με την αντίστοιχη ευρωπαϊκή υποδομή, το DARIA-EU, για το οποίο μιλήσαμε κυρίως χθες. Προς επίτευξη του σκοπού της υποδομής έχουν τεθεί οι εξής ειδικότεροι στόχοι. Η υποδομή αποτελεί ένα φορέα ευρείας αποδοχής, μέσω του οποίου οι ψηφιακοί πόροι, δεδομένα, ορολογία, μοντέλα, λογισμικό, που αναπτύσσονται από την ερευνητική κοινότητα, θα μπορούν να κοινωνούνται, να διαχέονται και ο οποίος θα διευκολύνει την ανάπτυξη αυτών των πόρων. Θα υποστηρίζει τη δημιουργία τοπικών μηχανισμών αξιόπιστης διαχείρισης των ερευνητικών δεδομένων, θα διασφαλίζει τη δημιουργία ενός δυναμικού ενιαίου πληροφορικού χώρου για τις ανθρωπιστικές επιστήμες μέσω της διαλειτουργικότητας συστημάτων και δεδομένων. Θα υποστηρίζει επίσης την διάδοση της χρήσης ανοιχτών εργαλείων για την έρευνα και την ανάπτυξη περιβαλλόντων συνεργασίας. Επίσης, θα συμβάλλει στη διάδοση των γνώσεων και των δεξιοτήτων που απαιτούνται για την αποτελεσματικότερη χρήση ψηφιακών πόρων και τεχνολογιών στις ανθρωπιστικές επιστήμες. Θα συμβάλλει στην ανάπτυξη και εμπέδωση μηχανισμών και συστημάτων εκαθάρισης πνευματικών δικαιωμάτων και θα διερευνά και θα προωθεί τρόπους για την ευρύτερη δυνατή κοινωνική αξιοποίηση των ψηφιακών πόρων των ανθρωπιστικών επιστημών. Ερχόμαστε λοιπόν στο ίδιο το έργο. Το έργο λέγεται DARIA-GR, Ελληνική Ερευνητική Υποδομή για τις Ανθρωπιστικές Επιστήμες. Ο προϋπολογισμός του είναι 1.700.000. Είπαμε, χρηματοδοτείται από τη Γενική Γραμματεία Έρευνας Τεχνολογίας από πόρους του ΕΣΠΑ. Ο χρόνος στον οποίο έχει συμπιεστεί η ανάπτυξή του είναι από 1η Μαΐου του 2013 που άρχισε μέχρι 30 Σεπτεμβρίου του 2015. Οι φορείς που συμμετέχουν είναι οι 6, τους οποίους έχετε ακούσει ήδη από χθες: η Ακαδημία Αθηνών, το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Ερευνητικό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο Συστημάτων Επικοινωνιών και Υπολογιστών, το ΕΠΙΣΕΗ του Πολυτεχνείου, η Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών και το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας. Οι δράσεις οι οποίες αναπτύσσονται στο πλαίσιο αυτού του έργου είναι 4. Για αυτές μίλησε ο κύριος Κωνσταντόπουλος χτες, θα ακούσουμε αρκετά σήμερα. Είναι οι υπηρεσίες κοινωνίας ψηφιακών πόρων,
εργαλεία και οδηγίες ανάπτυξης ψηφιακών πόρων για την υποστήριξη της έρευνας στις ανθρωπιστικές επιστήμες. Είναι υπηρεσίες που σχετίζονται με την ευρωπαϊκή υποδομή και είναι και το παρατηρητήριο ψηφιακών ανθρωπιστικών σπουδών. Εδώ θέλω να κάνω μια παρέκβαση, γιατί ο τίτλος αυτής της δράσης παραπέμπει σε μια δυσκολία και μια μηχανία την οποία έχουμε ως ερευνητική κοινότητα, πώς να αποδώσουμε έναν όρο που χρησιμοποιείται, έχει καθιερωθεί πλέον στον αγγλόφωνο χώρο, το Digital Humanities, το οποίο αποδίδει μια νέα επιστήμη, ένα νέο κλάδο της επιστήμης, ο οποίος είναι ακριβώς η χρήση ψηφιακών μεθόδων και τεχνολογιών στις ανθρωπιστικές επιστήμες. Η τάση για να είναι... Υπάρχουν δύο τάσεις. Η μία τάση είναι να πει κανείς αυτό το περιεκτικό και λίγο άκομψο ψηφιακές ανθρωπιστικές σπουδές, και ο άλλος είναι, αντί για μια ορολογία, να χρησιμοποιήσει μια περιφραστική αλλά πιο ακριβή αποτύπωση, απόδοση της έννοιας, που είναι έρευνα στις ανθρωπιστικές επιστήμες με χρήση ψηφιακών μεθόδων και τεχνολογιών. Οι τρεις πρώτες δράσεις είναι τεχνολογικής μάλλον, έχουν τεχνολογική φυσιογνωμία. Εγώ θα σας μιλήσω για την τέταρτη, αρχίζοντας λίγο προθύστερα, για αυτό το παρατηρητήριο ψηφιακών ανθρωπιστικών σπουδών. Αυτό έχει δύο στόχους. Ο ένας στόχος είναι, δύο βασικούς κύριους στόχους. Ο ένας στόχος είναι να παρακολουθεί τις εξελίξεις στο εθνικό αλλά κυρίως στο ευρωπαϊκό πεδίο και να τις καταγράφει και ενσωματώνει κλπ. Και ο άλλος είναι να κοινωνεί τις πληροφορίες και όλες τις δράσεις είτε σε διεθνές είτε σε εθνικό επίπεδο στην ελληνική ερευνητική κοινότητα. Αναλυτικά, όπως σας είπα, είναι η επικοινωνία, η ενημέρωση, η συμπόρευση με τις διεθνείς εξελίξεις, αλλά παράλληλα και η επικοινωνία με την κρίσιμη μάζα της ελληνικής ερευνητικής κοινότητας, το οποίο αναλύεται ως εξής. Η δράση αυτή, μέσω της δράσης αυτής, παρακολουθείται και επιτυγχάνεται η συμμετοχή στις εξελίξεις του κλάδου των ψηφιακών ανθρωπιστικών σπουδών, των Digital Humanities, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Συλλέγονται και αξιολογούνται τα δεδομένα, ποσοτικά και ποιοτικά, τα οποία σχετίζονται με τις διεθνείς εξελίξεις στο πεδίο αυτό. Εντοπίζονται, καταγράφονται και παρουσιάζονται και μεταφέρονται οι βέλτιστες πρακτικές τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, και ιδιαίτερα στις χώρες όπου έχει αναπτυχθεί και αναπτύσσεται ιδιαίτερα ο κλάδος αυτός. Συστήνονται ομάδες εργασίας και επιδιώκεται η συνεργασία με φορείς, επιστήμονες, ερευνητές, φυσικά ή νομικά πρόσωπα που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο σχετίζονται με το αντικείμενο της υποδομής. Αναπτύσσονται μαθησιακοί πόροι και οργανώνονται δράσεις εκπαίδευσης και κατάρτισης. Το δίκτυο μετέχει ενεργά ως εκπρόσωπος της χώρας στα ευρωπαϊκά και διεθνή workshops και φόρα. Επίσης, ενισχύεται η χρήση ψηφιακών τεχνολογιών προς όφελος της έρευνας στο πεδίο των ανθρωπιστικών επιστημών. Το δίκτυο επίσης φροντίζει εν γέννη και με διάφορους τρόπους για τη διάχυση της σχετικής γνώσης στις ελληνικές ερευνητικές κοινότητες και τέλος ευαισθητοποιεί αυτές τις κοινότητες των ερευνητών υπέρ της χρήσης της ερευνητικής υποδομής για την οποία μιλάμε σήμερα. Οι τρόποι με τους οποίους επιτυγχάνονται αυτοί οι στόχοι είναι η διοργάνωση εκδηλώσεων με σκοπό τη διάχυση, ενημέρωση και ανταλλαγή απόψεων, με σκοπό την παρουσίαση των εξελίξεων του πεδίου με μορφή σεμιναρίων, συναντήσεων εργασίας κλπ. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι η σημερινή εκδήλωση και η χθεσινή εντάσσεται
σε αυτόν τον στόχο. Θα ακολουθήσουν, όπως σας είπα, και άλλες πιο εξειδικευμένες και θα υπάρξει έγκαιρα πρόσκληση και σχετική ενημέρωση. Επίσης, συγκροτείται μία βάση δεδομένων διαθέσιμη online που θα περιλαμβάνει όλο αυτό το υλικό του παρατηρητηρίου. Και τέλος, δημιουργείται μία δικτυακή πύλη, η οποία, μέσω της οποίας προβάλλεται όλο το έργο του δικτύου, είτε είναι εργαλεία, είτε είναι πόροι, είτε είναι η ενημέρωση για τις δράσεις του έργου, δημοσιεύονται κείμενα και γενικά γίνεται η επικοινωνία και των εταίρων του δικτύου και της ερευνητικής κοινότητας. Ο δικτυακός αυτός τόπος βρίσκεται στη φάση της δημιουργίας του και σύντομα θα αντικαταστήσει τον παλαιό με νέα δομή και νέες λειτουργίες. Θα σας δείξω τώρα κάποιες από αυτές τις λειτουργίες. Εδώ είναι η αρχική σελίδα του νέου δικτυακού τόπου. Αρχική, πληροφορίες, βιβλιοθήκη, εργαλεία, το παρατηρητήριο που είπαμε, ο χώρος της κοινότητας και μία σελίδα επικοινωνίας. Εάν πάμε στις πληροφορίες, υπάρχουν οι βασικές πληροφορίες για την εθνική υποδομή, για το δίκτυο, για τους στόχους του δικτύου και τις λειτουργίες της υποδομής. Επανερχόμενοι στην αρχική σελίδα, υπάρχουν οι λειτουργίες του δικτύου, η βιβλιοθήκη, τα εργαλεία, το παρατηρητήριο για το οποίο μιλήσαμε και ο χώρος της ερευνητικής κοινότητας. Και για να σας δείξω μια εικόνα μια αίσθηση της βιβλιοθήκης, αυτή είναι η βιβλιοθήκη στην οποία θα αναρτώνται όλα τα έγγραφα για χρήση των ερευνητών για τους σκοπούς της ψηφιακής υποδομής. Εκτός των άλλων, στο πλαίσιο της διάχυσης των ιδεών και της επικοινωνίας, γιατί το DARIA-GR είναι ένας χώρος επικοινωνίας των ερευνητών. Επομένως, μας ενδιαφέρει η πληροφορία να διαδίδεται σε όσο γίνεται μεγαλύτερο μέρος της ερευνητικής κοινότητας. Έχουμε λοιπόν ανοίξει 2 λογαριασμούς σε 2 υπηρεσίες κοινωνικής δικτύωσης, στο Twitter και στο Facebook, και από εκεί μπορείτε να παρακολουθείτε και να λαμβάνετε πληροφορίες για τα τεκτενόμενα, όχι μόνο στην ελληνική υποδομή, αλλά και στον ευρύτερο διεθνή χώρο. Αυτά από μένα και δίνω το λόγο στον Κωστή Δάλα για τα τεχνικά